Καλωσορίσατε στο δεύτερο επεισόδιο με τη φωτογραφία. Σήμερα θα δούμε τον αόριστο, την προηγούμενη φορά είχαμε δει τον ενεστώτα. Το κείμενο είναι λίγο παραλλαγμένο, ιδιαίτερος προς το τέλος, για να βγάζει νόημα. Πάμε να διαβάσουμε. Ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία και η Σοφία κάθισαν γύρω από το τραπέζι. Η Σοφία κοίταξε το κινητό για πολλοστή φορά. Οι άλλοι κάποια στιγμή βαρέθηκαν και την ρώτησαν γιατί το κάνει αυτό. Εκείνη είπε ότι βλέπει φωτογραφίες. Ποιος τις έστειλε, την ξαναρώτησαν. Ο Δημήτρης από τη Σκιάθο, είπε. Η Σοφία αγάπησε τον Δημήτρη από την πρώτη στιγμή. Ήταν στη διπλανή παρέα στις διακοπές. Αντάλλαξαν τηλέφωνα αμέσως. Ήταν η πρώτη φορά που διασκέδασε τόσο πολύ. Ας δούμε τα ρήματά μας όλα μαζί τώρα. Κάποια είναι στον ενικό, κάποια στον πληθυντικό, όλα στο τρίτο πρόσωπο, όπως και την προηγούμενη φορά. Με μόβ βλέπετε τον ενικό, με κόκκινο τον πληθυντικό. Έχουμε λοιπόν η Σοφία κοίταξε, το οποίο ήταν η Σοφία κοιτάζει, στον αόριστο έγινε κοίταξε. Κάθισαν όλοι μαζί, ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία, κάθισαν, ήτανε κάθονται. Το βαρέθηκαν, ήτανε προηγουμένως βαριούνται. Το ρώτησαν, ρωτούν. Το είπε, λέει. Το έστειλε, στέλνει. Το ξαναρώτησαν, το βάλαμε τώρα για τις ανάγκες του κειμένου, αλλά στον ενεστώτα είναι ξαναρωτώ. Το αγάπησε, στον ενεστώτα είναι αγαπάει. Στο προηγούμενο φυσικά κείμενο το είχαμε αγαπούν γιατί ήταν διαφορετικό, ήταν όλοι αγαπούν. Ενώ εδώ μιλάμε για τη Σοφία. Το ήταν, ήταν στο προηγούμενο κείμενο. Στο τρίτο πρόσωπο είναι είμαι, είσαι, είναι, και στον αόριστο ήμουν, ήσουν, ήταν στο τρίτο πρόσωπο. Και το αντάλλαξαν, που ήταν ανταλλάσσει, γιατί ήταν η παρέα. Εδώ μιλάμε για τη Σοφία και το Δημήτρη, οπότε έχουμε τρίτο πληθυντικό στο ρήμα, και το διασκέδασε που ήταν διασκεδάζει. Τα ανώμαλα ρήματα, που όπως βλέπετε είναι το είπε, έστειλε και ήταν, με τη διπλή γραμμούλα, τα λέμε ανώμαλα γιατί κάνουν έναν αόριστο που είναι τελείως διαφορετικός από την αρχική τους φόρμα. Δεν είναι πλέον κατάληξη, όπως είναι ας πούμε το βαριέμαι. Βαριέμαι, βαρέθηκα. Αυτό το βαρ στην αρχή μένει. Το άλλο αλλάζει εντελώς. Από το λέω γίνεται είπα. Τελείως διαφορετικό, ανώμαλο. Αυτό φυσικά με τον καιρό θα το μάθετε, μην ανησυχείτε, και αυτό μαζί με όλα τα άλλα. Πάμε να δούμε τώρα τα ρήματα στον ενικό, για την ώρα αυτά του ενικού, με τα υποκείμενά τους. Έχουμε λοιπόν η Σοφία κοίταξε, επειδή έχουμε τη Σοφία εξού και επιλέγουμε το τρίτο ενικό. Εκείνη είπε, με το εκείνη εννοούμε τη Σοφία πάλι. Ποιος της έστειλε, με το ποιος εννοούμε το Δημήτρη. Πάλι λοιπόν έχουμε τρίτο, εννοούμε κάποιον, όχι το Δημήτρη συγκεκριμένα, ποιος όμως. Λέμε τρίτο πρόσωπο, και με το τις εννοούμε τις φωτογραφίες βεβαίως. Μετά έχουμε το αγάπησε, που είναι για τη Σοφία πάλι. Με το ήταν, που έχουμε στην επόμενη πρόταση, εννοούμε ο Δημήτρης ήταν στη διπλανή παρέα, και έτσι το γνώρισε υποτίθεται η Σοφία. Και το τελευταίο διασκέδασε, εννοούμε για τη Σοφία, ότι η Σοφία ήταν η πρώτη φορά που διασκέδασε τόσο πολύ. Λοιπόν, εδώ βλέπετε τα ρήματα στον πληθυντικό. Τα υποκείμενα είναι ανάλογα, εννοούμε πολύ, περισσότεροι από ένας, γι' αυτό και χρησιμοποιούμε πληθυντικό. Έχουμε λοιπόν το κάθισαν, βαρέθηκαν, ρώτησαν, ξαναρώτησαν, που σημαίνει πάλι, ρωτώ πάλι, σημαίνει ξαναρωτώ, και αντάλλαξαν. Βλέπετε αυτό το αν στο τέλος, χαρακτηριστικό του τρίτου πληθυντικού, και αυτό που βλέπετε επίσης στο κυκλάκι που έχω βάλει, είναι ότι ο τόνος πηγαίνει προς τα πάνω, αλλάζει στον αόριστο σε αυτά τα ρήματα. Δηλαδή το ρήμα είναι ρωτώ,
ο αόριστος γίνεται ρώτησα, ανεβαίνει ο τόνος. Ξαναρωτώ, ξαναρώτησα, ανταλλάσσω, αντάλλαξα. Ώρα για την άσκηση τώρα με τα κενά, τα οποία συμπληρώνετε καθώς διαβάζω το κείμενο. Αν θέλετε πατήστε pause για να έχετε το χρόνο σας. Πάμε. Ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία και η Σοφία κάθισαν γύρω από το τραπέζι. Η Σοφία κοίταξε το κινητό για πολλοστή φορά. Οι άλλοι κάποια στιγμή βαρέθηκαν και την ρώτησαν γιατί το κάνει αυτό. Εκείνη είπε ότι βλέπει φωτογραφίες. Ποιος της έστειλε, την ξαναρώτησαν. Ο Δημήτρης από τη Σκιάθο, είπε. Η Σοφία αγάπησε το Δημήτρη από την πρώτη στιγμή. Ήταν στη διπλανή παρέα στις διακοπές. Αντάλλαξαν τηλέφωνα αμέσως. Ήταν η πρώτη φορά που διασκέδασε τόσο πολύ. Το δεύτερο επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστώ που παρακολουθείτε Learn Greek with Joe. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο την ερχόμενη Κυριακή. Γεια σας.